Το λοιπόν είμαστε στο Έμπατα-Απρίλη. Πόσο καιρό θέτε να το έχετε ετοιμασμένο? 15-20 μέρες πριν του Άι Δημήτρη θα το έχουμε σηκώσει και θα ρίξουμε το κλειδί. Μέχρι τότε θα καθόμαστε εδώ. Πρώτα θα σηκώσουμε τα καλούπια, μόνο τα ξύλα θα μας τα φέρει το χωριό. Ξύλα θα τα φέρει το χωριό? Μα για τα μεγάλα θα βοηθάνε και χτίστες να τα μετακομίσουμε. Αλλιώτικα θα αργήσουμε, μα θα αργήσετε κι εσείς να τελειώσετε. Θα σας πάρει και εσάς ο χειμώνας. Πέτρα από πού θα βγάλουμε? Για πέτρα θα κάμετε μια γύρα εδωδά και θα έβρετε μέρος για τα μάρι να βγάλετε. Την παρούτη εμείς θα σας τη δώκουμε. Μα να σας τη φέρουμε την πέτρα ως εδώ, γι' αυτό να έβρετε κοντινό, για να μην δυσκολευτείτε. Όσο γι' αυτό μη σκάς. Εμείς θα τη φέρουμε με τις μούλες. Αλλά χαλκιάς είναι στο χωριό. Κάθε τόσο τα εργαλεία θα θέλουν σάξιμο. Χτινιές, πικούνια, καλέμια, βελόνια, χιλιαδιό. Την τρώνε την πέτρα, μα και η πέτρα τα τρώει κι αυτή. Χαλκιάς είναι στο χωριό, δικό μας το βάρος. Σεις τα εργαλεία σας θα τα έχετε. Μα για τους παράδες τώρα? Εμείς θα σηκώσουμε από εδώ που τελειώνει ο όχθος μια καμάρα που πέφτει απέναντι, στο άκρο του όχθου. Το πέρασμα πάνω είναι, δεν είναι στα 15 μέτρα. Φάρδος 3 μέτρα, μα θα σηκωθεί ψηλά ως τα 8-9 μέτρα. Τώρα από τη βάση του τόξου, από εδώ ως τον άλλο όχθο, 9 μέτρα. Και γύρω η βάση 3,5 μέτρα τείχο. Όπως τα είπαμε, μας κάνουν 80 λίρες Οθωμανικές. Τότε το έχουμε. Λίρες 80. Τις πρώτες μόλις ξεκινήσετε. Άλλες τόσες στη μέση και τρίτη φορά μετά το έβγε του Άι Δημήτρη που θα έχουν φουσκώσει τα νερά. Άμα έχει ζημιές ή θέλει μερεμέτια, τα φτιάνετε και πληρωνόσαστε. Μα θα μας δώκετε μπροστά 5 λίρες. Και για τα θεμελιάτικα 2 φορτώματα κρασί, 3 ασφάλια και 10 οκάδες ρακί. Και πάλι στο κλείδωμα. Μπέσα? Μέσα για μπέσα. Είναι εντυπωσιακή η ιστορία των μαστόρων της πέτρας. Να λάβουμε υπόψη μας ότι ήταν αυτά τα περίφημα μπλούκια. Τα μπλούκια ήταν μια μικρή κολεκτίβα. Αποτελούμενα από 5, 7 και πολλές φορές και 10 άτομα. Και πολύ σημαντικό είναι ότι είχαν τέτοια καλή οργάνωση και τέχνη που μόνοι τους, χωρίς να τους τα υποδείξουν αρχιτέκτονες και μηχανικοί, κατάφερναν και παρέδιδαν στον ιδιοκτήτη ένα ολόκληρο σπίτι. Είναι ο θρύλος εκεί στα χωριά ότι με αυτά τα εργαλεία οι μάστοροι της Πυρσόγιανης έκτισαν τον κόσμο, αφού περπάτησαν σε όλο τον κόσμο και έκτισαν δημιουργήματα σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα σαν εφιολόγημα, ένας μύθος ο οποίος καλλιεργήθηκε στα χωριά των... Όταν λένε Πυρσογιανίτη εννοούν αυτό εδώ το πράγμα, ότι έκτισαν τον κόσμο οι Πυρσογιανίτες. Σε εποχές που ακόμη το σοσιαλιστικό πείραμα της Ρωσίας βρίσκονταν σε εξέλιξη, αυτοί οι μάστοροι από το 1890 έχουμε τευτέρια που είχαν εφεύρει την ισονομία στην κατανομή του εισπρατώμενου εισοδήματος. Δηλαδή όταν ο πρωτομάστορας συμφωνούσε να κατασκευάσει ένα σπίτι, συμφωνούσε μια αλφα αμοιβή. Αυτή η αμοιβή μοιράζονταν σε ίσα μέρη σε όλους τους εργαζόμενους. Δεν υπήρχε δηλαδή αμοιβή μεγαλύτερη ή μικρότερη. Και σιγά σιγά παρατηρούμε την εξέλιξη της πληρωμής μεγαλύτερων αποδοχών στον πρωτομάστορα ή στους ειδικούς τεχνίτες, αλλά χωρίς να παραβιαστεί όμως επίσης ο κανόνας της ίσης αμοιβής. Τι κάνανε λοιπόν τότε? Το μπλούκι αυτό είχε και κάποιο άλογο, κάποιο μουλάρι. Έπαιρνε λοιπόν ο πρωτομάστορας για το μουλάρι ξεχωριστό μεροκάματο και παρέμεινε η ισότητα στην αμοιβή. Στη συνέχεια εξέλιξη, μετά από 10, 20, 30 χρόνια, επειδή έβλεπαν ότι ήταν και σκληρότερες δουλειές από τις άλλες και απαιτούσαν πολύ περισσότερες γνώσεις, εκείνοι που εργάζονταν με τη βαριοπούλα, με εργαλεία δηλαδή πολύ εξειδικευμένα ή βαριά,
έπαιρναν αμοιβή για το εργαλείο που είχαν, χωρίς να επηρεαστεί η μισθωτή εργασία του ιδίου του εργαζόμενου. Παρέμενε δηλαδή η ισότητα στην αμοιβή, απλώς όποιος είχε ένα μικρό κεφάλαιο, ας το πούμε, τη βαριοπούλα, έπαιρνε μια πρόσθετη αμοιβή. Είναι πολύ εντυπωσιακό κοινωνικά να το δει κανένας αυτό, αυτοί οι αγράμματοι άνθρωποι, πώς βρήκαν ένα σύστημα να πληρώνονται δίκαιο, να μην μπορεί κανένας να το αμφισβητήσει. Το 1905, που μαζεύτηκαν οι μαστόροι εδώ στην Αθήνα, οι Πυρσογεννήτες μάστοροι που δούλευαν στην Αθήνα, και είπαν, θα κάνουμε ένα σύλλογο, παιδιά, θα μαζεύουμε χρήματα και με τα χρήματα αυτά θα πληρώνουμε αμοιβή στο δάσκαλο και στον παπά του χωριού, γιατί αυτοί θα βοηθήσουν στο να ελευθερωθεί η Ήπειρος από τον Τούρκο. Το εντυπωσιακό στην ιστορία αυτή είναι ότι αυτά τα έλεγε ο Κοραής. Ο Κοραής από την Ευρώπη δίδασκε ότι από τα γράμματα θα φτάσουμε στο να ελευθερωθούμε. Μέχρι την εμφάνιση των καπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής, η δουλειά του οικοδόμου υπόκειται στους συντεχνιακούς κανόνες οργάνωσης και λειτουργίας. Κάθε χρόνο την Άνοιξη από τα χωριά που βγάζουν μαστόρους, χτίστες, ξεκινούσανε τα μπουλούκια ή εσνάφια που οργανώνανε τον ελλαδικό χώρο και όλη τη Βαλκανική και χτίσανε αρχοντικά, βρύσες, δεξαμενές, εκκλησίες, σεράγια και καμπαναριά μέχρι να αρχίσουν οι βροχές, οπότε γυρνάγανε στον τόπο τους. Όταν σύμφωνα με το θρύλο το γιοφύρι γκρεμίζεται τη νύχτα, τότε κατά το δημοτικό τραγούδι «Κλαίνει μαστόρι κλαίνε το έχουν αποκομμένο». Πληρώνονται δηλαδή εργολαβικά κατά αποκοπή. Γι' αυτό και στεναχωριούνται από τη ζημιά και την καθυστέρηση. Και οι λαγουρέντες χαίρονται, γιατί είναι αλαζορνάδα. Χαίρονται δηλαδή τα μαστορόπουλα που πληρώνονται με μεροκάματο. Όπως και να έχει το πράγμα, η περηφάνεια του μάστορα, του χτίστη, του οικοδόμου, που ακόμα δουλεύει σαν ανεξάρτητος τεχνίτης, αποτυπώνεται και φτάνει ως εμάς, όπως απηχείται στα λόγια του τραγουδιού γύρω στα 1930. Μα έχει ήδη φτάσει η εποχή όπου ο καπιταλισμός κυριαρχεί και επιβάλλει τους δικούς του όρους και σχέσεις. Ο ανεξάρτητος εργάτης, ο μάστορας της συντεχνίας, γίνεται μισθωτός εργάτης και η εργατική τάξη αρχίζει να αποκτά συνείδηση του εαυτού της σαν τάξη. Αρχίζει να υπάρχει σαν τάξη για τον εαυτό της και να οργανώνεται σαν τέτοια. Από τα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, φαίνεται ότι τα πρώτα οικοδομικά σωματεία που δημιουργήθηκαν ήταν Αδελφώτης των Μαρμαρογλύφων, ιδρύθηκε το 1888 στην Αθήνα. Αδελφώτης Ελαιοχρωματιστών, ιδρύθηκε το 1889 στην Αθήνα. Τεκτονική Αδελφώτης, ιδρύθηκε το 1889 στην Καλαμάτα. Σύνδεσμος των Τεχνητών, ιδρύθηκε το 1893 στην Καλαμάτα. Σύνδεσμος των Τεχνητών,
Ιδρύθηκε το 1893-1894 στην Καλαμάτα. Σύνδεσμος των Κονιαστών ιδρύθηκε το 1895 στην Αθήνα. Αδελφότης των Τεχνητών των Οικοδόμων ιδρύθηκε το 1895 στον Ναύπλιο. Τεκτονική αδελφότης το 1911 στην Καλαμάτα. Καθώς ο κλάδος αναπτυσσόταν σε συνάρτηση με την οικονομική ανάπτυξη της εποχής, δημιουργήθηκαν δεκάδες νέα σωματεία, οργανωμένα κυρίως κατά πόλη και ειδικότητα. Το 1918, την ίδια χρονιά που ιδρύεται η Γενική Συνομοσπονδία Εργατών και το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα, ιδρύεται και η πρώτη Ομοσπονδία Οικοδόμων, για να συνενώσει όλα τα οικοδομικά σωματεία σε μια ενιαία δευτεροβάθμια οργάνωση, να ενοποιήσει αιτήματα και διεκδικήσεις, να σχεδιάζει και να οργανώνει τον αγώνα του κλάδου. Μέσα σε δύσκολες συνθήκες αυτή την περίοδο, όπου από το 1929 με το γνωστό ιδιώνυμο του Βενιζέλου αρχίζουν διώξεις ενάντια στη δράση των εργατικών σωματείων, η Ομοσπονδία αναπτύσσει σκληρούς αγώνες με αιχμή το 8ωρο, τη δημιουργία ασφαλιστικού φορέα και την υπογραφή συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Τον Αύγουστο του 1936, η δικτατορία Βασιλιά Μεταξά έστειλε στις φυλακές και τα ξερονήσια τους συνεπείς συνδικαλιστές και διόρισε τους εγκάθετους στη διοίκηση της Ομοσπονδίας, τερματίζοντας έτσι ουσιαστικά τη λειτουργία της. Μας σιδεροδέσανε τα χέρια και μας κλείσαν ολούθεμα λινχέρια. Τυχερέ, κοινοτάθλιο δειλινό σε δέσαν με το δάσκαλο γλινό. Μαζί μας τελευταίοι με το βαπόρι, πρεζάκιδες, αλάνια, λαθρεμπόροι, ξεπίτιδες, για να φανεί πως ίσια λογιούνται η λευτεριά και τα χασίσια. Σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες που διαμόρφωναν οι δυνάμεις της αντίδρασης, το κίνημα των οικοδόμων επιδείχνει πλούσια πείρα και δράση. Οι συνδικαλιστές που ακολουθούν ταξική κατεύθυνση, παρά τις διώξεις, τις φυλακίσεις, τις εκτοπίσεις, πάλευαν μπροστάριδες για τα προβλήματα του κλάδου, για τα γενικότερα προβλήματα της εργατικής τάξης. Μέρα μαγιού σε χάνω, άνοιξε που αγάπαγες κι ανεβαίνες επάνω. Και δίχως να χορταίνεις, άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Στην περίοδο της φασιστικής κατοχής, όλο το συνδικαλιστικό κίνημα μπήκε κάτω από την καθοδήγηση της εθνικής αντίστασης, του εργατικού ΕΑΜ, ενώ εργατοπατέρες και διορισμένοι συνδικαλιστές λούφαξαν ή συνεργάστηκαν στενά με τον κατακτητή. Σε όλη του την πορεία το οικοδομικό κίνημα ανέδειξε πρωτοπόρους εργάτες, μαχητές,
για το δίκαιο της εργατικής τάξης, για την κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Δεν είναι τυχαίο ότι στους 200 κομμουνιστές ακροναφλιώτες που εκτέλεσαν οι Γερμανοί την 1η Μάη του 1944 στην Κεσαριανή ήταν 11 στελέχη του οικοδομικού κινήματος. Αναστασιάδης Παναγιώτης, οικοδόμος ακροναυπλιώτης από την Καλιθέα Αττικής. Δανδινίδης Χριστόφορος, σοβατζής από την Πάτρα. Καραντώνης Ζαφύρης, από τη Ρεδεστό Ανατολικής Θράκης, κάτοικος Δραπετσόνας, στέλεχος του ΚΚΕ, ακροναυπλιώτης. Καρατζάς Παύλος, εργάτης ξυλουργείο από το Μαρμάρι Εύβοιας. Κωνσταντινίδης Αλέκος, 44 χρόνων, από το Βατούμ Ρωσίας, υδραυλικός από την Αργυρούπολη Αθήνας. Μίτσης Ηρακλής, αρτεργάτης Μπογιατζής, από την Κάτω Ρεβέντα Ιωαννίνων. Παπαδόπουλος Δημήτρης, οικοδόμος ακροναυπλιώτης από τον Πόντο, κάτοικος Καλιθέας, στέλεχος του ΚΚΕ, εκλέγεται γενικός γραμματέας της Ομοσπονδίας Οικοδόμων στο δεύτερο συνέδριο το 1928. Πίτακας Γεώργιος, 41 χρόνων, από το Φραντάτο Ικαρίας, Μπογιατζής, στέλεχος του ΚΚΕ, ακροναυπλιώτης. Πλακοπίτης Νίκος, 37 χρόνων, χτίστης από την Κοζάνη, ακροναυπλιώτης, στέλεχος του ΚΚΕ και πρόεδρος του Συνδικάτου Οικοδόμων Κοζάνης. Συνοδεινός Απόστολος, ξυλουργός ακροναυπλιώτης, στέλεχος του ΚΚΕ, γεννήθηκε στο Πάνορμο Μικράς Ασίας το 1908, κάτοικος Σερών. Τζορτζάτος Κώστας, 27 χρόνων, μαραγκός από την Κεφαλονιά. Αθάνατη. Στο πάνθεο των ηρώων της τάξης μας δεσπόζουν οι 200 ήρωες κομμουνιστές κρατούμενοι που οδήγησαν οι Γερμανοί κατακτητές στο θυσιαστήριο της Κεσαριανής τη σημαντική μέρα για την εργατική τάξη την 1η του Μάη του 1944. Με λεβεδιά, αυτοπεποίθηση, πίστη στο κόμμα, στο κίνημα, την εργατική τάξη, τη σιγουριά ότι με το αίμα τους θα ποτίσουν τη σφορά που έριξαν οι χιλιάδες μάρτυρες της τάξης μας, στάθηκαν απέναντι στις κάνες των όπλων των Γερμανών κατακτητών. Ανάμεσά τους, διαλεκτοί πρωτοπόροι κομμουνιστές οικοδόμοι, που είχαν δέσει το νήμα της ζωής τους με το εργατικό κίνημα, που δεν έσκυψαν, δεν προσκύνησαν, δεν βολεύτηκαν, είμαστε περήφανοι και μας συντροφεύουν στους αγώνες μας. Είναι μαζί μας κάθε 1η Μάη, στις συγκεντρώσεις, στις πορείες, στο προσκλητήριο των νεκρών των αγώνων. Απ' τη συνοικία τα λεωφορεία γέμισαν φανέλες κι αναμένα μάτια. Σμάρι οικοδόμοι μπρος στη δημαρχία, στις γωνιές η νύχτα γίνεται κομμάτια. Το 1945, μετά την απελευθέρωση, το συνδικαλιστικό κίνημα επαναδιοργανώνεται και η Ομοσπονδία Οικοδόμων επανειδρύεται. Μα το αστικό κράτος με την τρομοκρατία, τις διώξεις, τις φυλακίσεις, με τον αποκλεισμό και διαγραφή των ταξικών εργατικών σωματείων, έλεγχε την Ομοσπονδία και την κράτησε μακριά από τους οικοδόμους μέχρι τον Αύγουστο του 1976, χρησιμοποιώντας την σαν όργανο του κυβερνητικού συνδικαλισμού, σαν στήριγμα των κυβερνήσεων του Παλατιού και της Χούντας. Σε αυτά τα 30 περίπου χρόνια, τα διαγραμμένα σωματεία που ήταν και η συντριπτική πλειοψηφία, με καθοριστικό ρόλο των συνδικαλιστών που είχαν ταξικό προσανατολισμό, οργάνωναν τους αγώνες των οικοδόμων και ανέπτυξαν αξιόλογη δράση, αντιπαλεύοντας τα εμπόδια των εγκάθετων στα όργανα του συνδικαλιστικού κινήματος, τη βία και την τρομοκρατία του κρατικού μηχανισμού, του συνδικαλιστικού, της ασφάλειας κλπ.
στους άλλους δίνει ελπίδες. Το 1959, με απόφαση των διοικήσεων των διαγραμμένων σωματείων για τον πανελλαδικό συντονισμό της δράσης τους, δημιουργείται η Πανελλαδική Συντονιστική Επιτροπή των 160 οικοδομικών και ξυλουργικών σωματείων, που ανέπτυξε πλούσια δράση και με τους συσχετισμούς εκείνης της περίοδου σε πολιτικό και συνδικαλιστικό επίπεδο στην Ελλάδα και παγκόσμια, κατόρθωσε να αποσπάσει κατακτήσεις κυρίως στην κοινωνική ασφάλιση, να εφαρμόσει de facto το 7ωρο, να δώσει παρόν στα αγωνιστικά προσκλητήρια για τα εργατικά, λαϊκά, δημοκρατικά δικαιώματα. Την περίοδο 1960-1967, μέσα στην αντικομμουνιστική παράκρουση της αστικής τάξης και των κομμάτων της εξουσίας, Παλάτι, ΕΡΕ, Ένωση Κέντρου, συνεχίστηκε η ποινικοποίηση της συνδικαλιστικής δράσης. Αποτέλεσε ποινικό αδίκημα η εγγραφή στα σωματεία, η συμμετοχή στη συνέλευση, στη συγκέντρωση, στην απεργία. Σε πολλές περιπτώσεις βρέθηκε πιο μπροστά από τμήματα της ηγεσίας, που καλλιεργούσαν αυταπάτες για το ρόλο τμήματων της αστικής τάξης, ότι θα μπορούσαν να κάνουν ουσιαστικές παραχωρήσεις χωρίς ανυποχώρητη ταξική πάλη και σύγκρουση για την κατάκτηση δημοκρατικών και συνδικαλιστικών ελευθεριών. Η πορεία αυτή γίνεται κάτω από βίαιες συγκρούσεις με την αστυνομία, ακόμα και με νεκρούς. Αφετηρία αυτών των κινητοποιήσεων αποτέλεσε η μεγάλη απεργία την 1η Δωδεκάτου 1960, με αποκορύφωμα την μεγάλη πολιτική απεργία στις 12 Τετάρτου 1967, 10 μέρες πριν από την επιβολή της Χούντας, με καθαρό στόχο την αποτροπή της, κόντρα στις αυταπάτες ότι το κατεστημένο θα σεβόταν την κουτσορεμένη αστική δημοκρατία. Το Δεκέμβρη τώρα του 60 γίνεται η πρώτη απεργία των οικοδόμων. Είναι μια πολύ δυνατή μαζική απεργία, η οποία γίνεται στο εργατικό κέντρο και εκεί χτυπιέται η πρώτη απεργία των οικοδόμων. Με δεκάδες τραυματίες, με συλλήψεις και μετά έγιναν και δίκες, κάποιοι από τους συλληφθέντες δικάστηκαν κτλ. Είναι το πρώτο ξεκίνημα των οικοδόμων μετά, ας πούμε, τον εμφύλιο. Εν τω μεταξύ έχουν συγκροτηθεί τα σωματεία, τότε ο κλάδος είναι χωρισμένος στα ειδικότητα, είναι κάπου 16-17 σωματεία και παραπάνω κατά ειδικότητα. Την Ομοσπονδία την έχει ένας υπέρδεξιος Ηλικιαδόπουλος, ο οποίος μετεξελίχθηκε και χουντικός στην περίοδο της Χούντας, και αυτή η Συντονιστική Επιτροπή είναι πραγματικά το καθοδηγητικό όργανο των οικοδόμων πανελλαδικά. Έχει μια πλούσια αγωνιστική δράση. Το 64, αρχές 64 περίπου, παίρνουμε την απόφαση για 7 ώρες. Τότε λοιπόν οι οικοδόμοι δουλεύανε από το πρωί μέχρι το βράδυ με 2-2,5 ώρες διακοπή, με συμβρινή, να πω, ησυχία, όπως την αποκαλούσαν τότε, με αποτέλεσμα να πηγαίνεις το πρωί στην οικοδομία, ας πούμε, 7.30-8 και να φεύγεις από εκεί 5 η ώρα, 6 η ώρα κτλ. Επειδή αυτό ήταν πάρα πολύ, πώς να το πω, όχι μόνο δύσκολο, αλλά και σου τρώγει όλη την ημέρα και έπρεπε να περιμένεις την οικοδομή, ιδιαίτερα το χειμώνα με το κρύο και με τους αέριδες μέσα στις οικοδομές να παγώνεις κτλ. Τελικά καταλήξαμε και πήραμε την απόφαση για 7 ώρες. Αυτό έγινε αποδεκτό από τους οικοδόμους με μεγάλη ικανοποίηση και με μεγάλη χαρά. Βέβαια υπήρξαν οι πρώτες αντιδράσεις, αντιστάσεις, να πω, από την πλευρά εργολάβων και εργοδοσίας κτλ. Αλλά όμως μέσα σε ένα 5μήνο, 6μήνο καθιερώθηκε, ας πούμε, και στην Αθήνα και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Ήταν μια πρώτη μεγάλη κατάκτηση του συνδικαλιστικού κινήματος των οικοδόμων. Την περίοδο επίσης αυτή, με τους αγώνες που γίνονται, πετυχαίνουμε οι οικοδόμοι να περάσουν στα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα, να πάρουμε το δωρόσιμο και εκεί, ας πούμε, ο αγώνας συνεχίζεται, να πω, έντονος κτλ. Και μαζί με τους οικοδόμους έχουμε και μια σειρά κλάδους που βρίσκονται σε αγώνα, όπως είναι οι τσαγκαράδες, όπως είναι οι τυπογράφοι,
οι αστικές συγκοινωνίες και μια σειρά άλλοι κλάδοι, ας πούμε, που παλεύουν και αγωνίζονται, ας πούμε, για προβλήματα κτλ. Βρίσκεται το κίνημα σε μια ανάταση, να πω έτσι. Παρόλη την τρομοκρατία που υπάρχει, και πρέπει εδώ να πω ότι τότε το συνδικαλιστικό κίνημα της ασφάλειας παρακολουθούσε, ας πούμε, τις συνελεύσεις, παρακολουθούσε, ο κάθε κλάδος είχε και έναν ασφαλίτη που παρακολουθούσε, ας πούμε, τη δράση του κάθε σωματείου. Όλοι οι αγώνες των οικοδόμων βάφονται με αίμα. Δεν υπήρχε, γιατί αυτοί απαγορεύανε τις διαδηλώσεις και εμείς κάναμε συγκεντρώσεις και έπρεπε, ας πούμε, να πάμε στο Υπουργείο και φυσικά μας χτυπάγανε. Δεν υπήρχε περίπτωση που να μην χτυπηθεί, να μην ματωθεί η απεργία. Βέβαια και οι αστυνομικοί δεν περνάγανε καλά, να πω έτσι, δεδομένου ότι η οικοδόμη ήταν μαχητικό κομμάτι, μαχητικό τμήμα και οι αστυνομικοί την πληρώναν πολύ ακριβά. Μάλιστα είχαμε και πληροφορίες ότι πολλοί αστυνομικοί δηλώναν ασθένεια για να μην συμμετέχουν, ας πούμε, στην επίθεση, να πω, ενάντια στους οικοδόμους. Έτυχε να είναι μια οικοδομία εκεί δίπλα με λατάκια και ιστορίες και τις περιλάβαμε στο κυνήγι και τρέχανε οι αστυνομικοί. Χιλιάρια φύγαμε, λατάκια φύγαμε, ό,τι θέλαμε. Αλλά δεν βγάλανε μπάση τίποτα, κολώσανε. Την περίοδο του 65 είσαστε εδώ με τα πεζοδρόμια από αυτά. Τότε ήταν. Τα πεζοδρόμια που ξυλώναν όλα. Έτυχε μόνο, μια φορά έγινε. Μια φορά έτυχε, δεν είναι κάθε μέρα. Έχει κάθε μέρα τόσα μακαρόνια. Άλλο τίποτα δεν μένει, πολιτείες και χωριά, στον αγώνα αδερφωμένοι, για ψωμί, για ελευθεριά. Τον Απρίλιο του 1967 η Χούντα διέλυσε τα συνδικάτα και φυλάκισε τους αγωνιστές συνδικαλιστές. Αρκετοί όμως από αυτούς μπόρεσαν και πέρασαν στην παρανομία, συνεχίζοντας τον αγώνα για τη συνδικαλιστική και πολιτική οργάνωση των εργατών. Μέσα στα Απρίλη τη γιορτή το μέλλον χτίζει νιώτη, αγκαλιασμένη δυνατή, μεργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Μεργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Τραγούδι αγάπησα, γελούν όλα τα χείλη και σμίγουν μέσα στη ψυχή. Ένα η εποχή κι 21 του Απρίλη. Η ζωή ήταν κόλαση για τους εξόριστους, αλλά μεγαλύτερη κόλαση ήταν για αυτούς που πέρασαν από τα ανακριτικά τμήματα της Βουμπουλίνας, των άλλων αστυνομικών τμήματων και του ΕΑΤ ΕΣΑ. Με τόσα φύλλα σου γνέφει ο ήλιος καλημέρα, με τόσα φλάμπουρα λάμπει ο ουρανός, και τούτη μες στα σίδερα, εκείνη μες στο κόμμα, και τούτη μες στα σίδερα, και εκείνη μες στο κόμμα. Μπορώ να πω δεν υπήρχε καμία αντιδικτακτορική οργάνωση, με εξαίρεση κάτι νεολαίστικης, αλλά και αυτές ακομπάγαν και σε οικοδόμους που να μην είχε συμμετοχή οικοδόμους. Το κόμμα είναι δικό τους και δικό μας, αυτό το κόμμα είναι δικό τους και δικό μας. Είχαμε αποφασίσει έναν πυρήνα σε κάθε καφενείο. Τα καφενεία που είχαν πυρήνες ήταν 13. 1-2 άτομα, 3 το πολύ, όχι παραπάνω. Θα πω το τελευταίο,
για τη συμμετοχή των οικοδόμων στα γεγονότα το Πολυτεχνείο. Σώπα που να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες, σώπα που να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες, αυτό το κόμμα... Και την ώρα που είπαμε να βρεθούμε πανεπιστημίου, ακριβώς στην ώρα, ούτε δευτερόλεπτο δεν είχε. Μαζευτήκαμε. Το πρώτο σύνθημα. Κάτω η Χούντα. Τα χάσε ο κόσμος, δεν ήξερε τι να κάνει. Κοίταζε δεξιά, αριστερά. Λοιπόν, ξεκινήσαμε. Είχαμε πει σε κάποιον να μεριμνήσει για πανό. Μην φανταστείτε κανένα πανό μεγάλο εκείνη την εποχή. Τόσο που μπορούμε να το κρατάνε τουλάχιστον δύο άνθρωποι, δηλαδή 2 μέτρα το πολύ, για να μπορούμε γρήγορα, δεν ξέραμε τι θα συμβεί. Ξεκινήσαμε για το Πολυτεχνείο. Στην αρχή μαζευτήκαμε γύρω στα 130 με 150 άτομα. Να ακούτε τι λένε τα κανάλια καμιά φορά και δίθεν μερικοί ανεξάρτητοι που παραποιούν την ιστορία. Έλα όμως, μέχρι να κάνουμε 50-100 μέτρα, ο κόσμος που άκουσε συνθήματα έξω από το Πολυτεχνείο. Υπήρχαν βέβαια και γύρω από το Πολυτεχνείο άτομα και μαθεύτηκε ότι είναι οι οικοδόμοι. Άρχισε ο κόσμος να παίρνει θάρρος και μαζευτήκαμε, ούτε κι εμείς καταλάβαμε τι έγινε. Μία πορεία προς το Πολυτεχνείο, κοίταζες πίσω, βέβαια ήταν και συνθήκες τέτοιες που κοίταζες, ξέρεις, με προσοχή κτλ. Όταν φτάσαμε και μετέδωσε ο σταθμός στο Πολυτεχνείο ότι αυτή τη στιγμή πορεία από την Ομόνια καταφτάνει στο Πολυτεχνείο, δεν μπορείτε να... Και τώρα το λέω και συγκινούμε δηλαδή. Ο ενθουσιασμός και σε αυτούς που ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο και αυτοί που ήταν έξω. Να μας το πάρει, δεν μπορεί κανείς να μας το πάρει. Έχουν μεγάλο μερτικό και οικοδόμη σε αυτόν τον αγώνα. Δεν το έχουν μονόπλευρα μερικές παρατάξεις κτλ. Το έχει το σύνολο των προοδευτικών ανθρώπων που ήθελε μια δημοκρατική αλλαγή στην Ελλάδα. Όμως πάντα πρωτοπορία, θέλουμε δεν το θέλουμε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ανάλογα με την ιστορική φάση μπαίνουν και αυτοί που παίζουν και το ρόλο της πρόοδου. Μπαίνουν οι κομμουνιστές, πώς θα το κάνουμε. Αλλά δεν ήταν μόνο οι κομμουνιστές. Τι Ρωμιοσύνη μη την κλαις. Να την πετύχετε, να την πετύχετε, να την πετύχετε. Να την πετύχετε από ξαρχής κι ανδριεύει και θεριεύει. Να την πετύχετε από ξαρχής κι ανδριεύει και θεριεύει. Και το μακόλι το θερίο με το καμάκι του ήλιου. Μετά την ανατροπή της Χούντας πραγματοποιείται το 9ο συνέδριο της Ομοσπονδίας στις 7, 8 και 9 Αυγούστου 1976. Συνέδριο ιστορικής σημασίας για τον κλάδο των οικοδόμων, αλλά και γενικά για το εργατικό κίνημα. Οι ταξικές δυνάμεις επέβαλαν την εγγραφή όλων των διαγραμμένων σωματείων στην Ομοσπονδία, την εξάλειψη των νόθων αντιπροσώπων, την εφαρμογή της απλής αναλογικής, την έκφραση της πραγματικής θέλησης των οικοδόμων. 33 χρόνια μετά το 9ο συνέδριό της και το πέρασμα της διοίκησής της στις ταξικές δυνάμεις, η Ομοσπονδία ήταν και παραμένει ο κυματοθράφτης απέναντι στην εκάστοτε αντιλαϊκή πολιτική. Ήταν και παραμένει εργαλείο των οικοδόμων στην πάλη τους ενάντια στο κεφάλαιο και τις κυβερνήσεις που το υπηρετούν. Ζητάμε να πάρθουν μέτρα ουσιαστικά, μέτρα που πραγματικά χρόνια και προγραμματισμένα θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της ανεργίας. Θα συμβάλλουν στο να βρεθούν νέες θέσεις εργασίας.
νοσοκομεία, δρόμοι, γέφυρες και μια σειρά έργα που συμβάλλουν στην ανάπτυξη της οικονομίας. εργατών, όχι των εργοδοτών. Ευρώς, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, τώρα με το πάμε, αντίσταση και πάλι. Ευρώς, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, τώρα με το πάμε, αντίσταση και πάλι. Και σε εργατών, όχι των εργοδοτών. Και σε εργατών, όχι των εργοδοτών. Βάλατε να συμβάλλουμε για συγκρότηση μιας κοινωνικής συμμαχίας, ενός κοινωνικού μετώπου που να διαμορφώνει με την συντονισμένη δράση όπως για μια άλλη συλλογική πορεία στον τόπο. Χρειάζεται αποφασιστικότητα, σφυλάτιση της ταξικής μας πάλης και ενότητα. Τίποτα δεν χαρίζεται, όλα κατακτώνται με τον αγώνα για την πάλη της εργατικής τάξης και του λαϊκού κινήματος. Τελειώνοντας, αγαπητοί συνάδελφοι, με πολλές περικοπές που έγιναν από την εισήγηση για λόγους συντομίας, πιστεύω ότι αυτούς τους στόχους που θέλει σήμερα το συνεδριό μας να βάλει, αυτά τα προβλήματα που θέλει να αναδείξει και εσείς παίρνοντας την ομιλία θα τα δείξετε, πρέπει όλοι μαζί να πούμε σύντο όλο μέρος αγώνας του κλάδου μας, σύντο η εργατική τάξη της χώρας μας, σύντο η ελληνική του παγκόσμιου εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος, σύντο το 15ο συνέδριο της Ομοσπονδίας Οικοδόμων και Συναφών Επαγγελμάτων. Εργάτες, αγρότες, δουλειούδες, με μέτωπα πατάμε τις πολυεθνικές. Εργάτες, αγρότες, φοιτητές, με μέτωπα πατάμε τις πολυεθνικές. Για τα ελλείμματα δεν φταίνε οι εργάτες, το είχαν μέσα. Να την μεταφέρετε στον τζόγο του χρηματιστηρίου, αυτό το σημερινό δεν είναι τίποτε μπροστά σε αυτό που θα έρθει αύριο. Εάν συνεχίσετε να προχωράσετε στην κατεδάφιση της κοινωνικής ασφάλισης, θα έχουμε μαλλιοτραβήγματα και πρέπει να το καταλάβετε. Εμείς αυτό σας λέμε και τελειώνουμε. Είναι η προειδοποίησή μας. Αύριο θα έχετε άλλα πράγματα να αντιμετωπίσετε μπροστά σας. Για τα ελλείμματα δεν φταίνε οι εργάτες, το ρίκα κατακώνουν οι κεφαλαιοκράτες. Αυτή η πολιτική, οι αντιλαϊκοί, αγώνες ταξικούς, ανατροπή. Τα χέρια απ' τα βαρέα. Τα χέρια απ' τα βαρέα. Αυτή η πολιτική, οι αντιλαϊκοί, αγώνες ταξικούς, ανατροπή. Που πήγε στο Υπουργείο Εργασίας δεν έγινε κατορθωτό να συναντηθεί με τον Υπουργό με ευθύνη του Υπουργού. Αυτό το Υπουργείο δεν είναι εργασίας, είναι του κεφαλαίου και της εργοδοσίας. Συνάδελφοι, θα έλεγε κανένας ότι όταν χαμογελάς σημαίνει ότι κάτι κέρδισες. Έτσι έχουμε συνηθίσει όταν κατεβαίνουμε από τα Υπουργεία και λύνεις κάποιο πρόβλημα να χαμογελάς γιατί έχεις την αίσθηση ότι κάτι κέρδισες. Νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Αυτή η πολιτική, οι αντιλαϊκοί, αγώνες ταξικούς, ανατροπή. 33 χρόνια μετά το ένατο συνέδριο της Ομοσπονδίας, η δράση της όλων αυτόν τον καιρό βεβαιώνει ότι την ιστορία την γράφει η πάλη των τάξεων, στη γραμμή της σύγκρουσης και της ανατροπής, και όχι στη γραμμή των κοινωνικών διαλόγων, της ταξικής συνεργασίας, του κοινωνικού εταιρισμού. Ας την πόρτα ανοιχτή.
Ας την πόρτα μου, ρε. Ας την πόρτα ανοιχτή, μωρέ. Ας την πόρτα ανοιχτή. Δεν πειράζει, μην πιάνεις. Δεν είμαστε μόνοι πολιτικοί. Μην θυμώνετε από την Ο Θεοδόρου μέσα, ο Θεοδόρου να πει, ρε παιδιά, ο Θεοδόρου. Έλα πίσω. Τέλος. Το ερώτημα το μετατρέπω και λέω αυτοί οι δύο εχθεσινοί είχαν ραντεβού με το θάνατο ή τους στείλατε. Εγώ. Ναι. Ναι. Οι 1000 εργάτες, οικοδόμοι την τελευταία δεκαετία που έχουν χάσει τη ζωή τους είχαν ραντεβού με το θάνατο ή τους στείλατε εσείς. Εγώ με Τετάρτη είχαμε συγκέντρωση με όλα τα σωματεία, το κατασκευαστικό εταιριών για αυτό το θέμα. Ναι, εγώ το έχω υπόψη μου, βεβαίως. Είχατε όμως συνάντηση με τους εργοδότες, με αυτούς που καλύπτεται και μας στέλνουν στον άλλο κόσμο, την Ομοσπονδία Οικοδόμων. Σας πληροφορώ ότι η Ομοσπονδία Οικοδόμων 60 μέρες ζητάει συνάντηση με τον κύριο Τσιτουρίδη και αρνείται να συναντηθεί με την Ομοσπονδία Οικοδόμων, που εκπροσωπούμε 300.000 οικοδόμους. Εγώ να σας επιτρέψω. Εσείς είστε υποτεσπόδης εγώ. Όχι, δεν. Κρατήσω τον κύριο Τσιτουρίδη. Σήμερα, τώρα που έγινε αυτό, μου το φέρανε από εδώ, διότι είχαμε πει με τον κύριο Κουρούση που είναι υπεύθυνος του ΣΕΠΕ, είχαμε πει ότι πέρα τα σωματεία που παίρνουν τις προτάσεις τους, θέλουμε τις προτάσεις του εδώ. Συγχωρέστε με, μιας και με τον κύριο Κουρούση, πάρτε τα. Να μην το δώσαμε. Μέρες τώρα. Και δεν έχει κάνει τίποτα. Είναι εγκληματικό αυτό που κάνετε. Αυτό θέλω να σας πω μονάχα. Πάρτε έγγραφα για οικοδομές που εγκληματούν σε βάρος των οικοδόμων. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Διαβάστε τα τι είναι αυτά. Όλος ο κόσμος ακούει. Όλος ο κόσμος ακούει. Και όλος ο κόσμος αγαναχτεί και προβληματίζεται. Όλοι. Έχεις δει κανένα να ξεκινάει το πρωί για τη δουλειά και να λέει ότι όλα πάνε καλά? Όχι, δεν... Θέλει όμως αγώνα. Δεν λέει αυτό. Θέλει αγώνα. Χωρίς αγώνα δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα δεν γίνεται χωρίς αγώνα. Είπε προηγούμενα ο Τάκης ότι η σημερινή μας απεργιακή συγκέντρωση θυμίζει παλιές καλές εποχές του κλάδου. Τότε που ξυλωθήκανε τα πεζοδρόμια και τότε τα σχέδια για απαγόρευση των διαδηλώσεων, την ασυδοσία στους εργασιακούς χώρους. Τώρα είναι η ώρα του αγώνα. Τώρα είναι η ώρα της πιο πλατιάς και μαχητικής συσπήρωσης με όλους τους εργάτες, όλους τους εργαζόμενους. Τα όργανα του εργατικού κινήματος αποκτούν πραγματική αξία και αποτελεσματικότητα στους αγώνες τους όταν είναι ταξικά προσανατολισμένα, όταν οργανώνουν τον αγώνα των εργατών σαν τάξεις ενάντια σε τάξη. Σε αυτά τα 33 χρόνια η Ομοσπονδία μαζί με τα συνδικάτα ανέπτυξε σοβαρούς, πολύμορφους αγώνες για τα δικαιώματα των οικοδόμων. Ανέδειξε τη βασική αιτία των προβλημάτων, το καπιταλιστικό κέρδος, τις ευθύνες της εκάστοτε κυβέρνησης, τη βασική προϋπόθεση στην πάλη των εργατών, την ταξική τους ενότητα. Το ερώτημα λοιπόν, συνάδελφοι, είναι το εξής. Θα το επιτρέψουμε?
Και μην περνά από κανέναν στο μυαλό ότι εγώ είμαι 58 χρόνια, είμαι 57-56, δεν θα με πιάσει, και του νεαρού εκεί, του συναδέλφου, ότι εγώ είμαι 18 χρονών, άιτε μέχρι να πάρω σύνταξη. Είναι για όλους το πρόβλημα. Και όλοι μαζί πρέπει να το παλαιοποιήσουμε για όλους τους εργάτες. Όταν ανατραπεί αυτό το ασφαλιστικό σύστημα, έτσι αυτό το κουτσό που μπορείτε να του προσδώσουμε χίλια κακά, είναι για όλους. Είναι και για τους νέους, είναι και για τους παλιότερους, είναι και για αυτούς που είναι συνταξιούχοι. Ο συνεχής και αταλάντευτος αγώνας τους είχε σαν αποτέλεσμα οι οικοδόμοι να έχουν σημαντικές κατακτήσεις, όπως το 7ωρο πενθήμερο, υπαγωγή στα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα, μείωση του ορίου συνταξιοδότησης στα 58 χρόνια. Ενώ στους στόχους πάλις ανέδειξαν ζητήματα όπως τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, την προστασία των ανέργων, μέτρα ασφαλείας και υγιεινής στους χώρους δουλειάς, λαϊκή κατοικία και περιβάλλον, τα δικαιώματα στη μόρφωση, στην ψυχαγωγία, την υγεία, τον πολιτισμό και άλλα. Και τι είχαμε, δεν είχαμε τίποτα. Και τα 7ήμερα τα φτιάξαμε και τα 8ήμερα τα φτιάξαμε και τα φαρμακεία τα φέραμε, όλα τα υπάρχοντα όλα. Τα είχαμε μέχρι το ένα. Δυστυχώς όμως τώρα τα χάσαμε. Αλλά όμως τότε εμείς παλεύαμε δεν καείς. Πέφτανε πλόπ, δεν λογαριάζαν τίποτα. Η Ομοσπονδία Οικοδόμων δεν περιορίστηκε στα στενά κλαδικά προβλήματα. Έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη και τον προσανατολισμό του εργατικού κινήματος στη χώρα μας, στην πάλη του για συνδικαλιστικά δημοκρατικά δικαιώματα. Συνέβαλε καθοριστικά στο ξεσκέπασμα του κυβερνητικού εργοδοτικού συνδικαλισμού στη Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδας, την ΑΔΔ και τα άλλα όργανα του εργατικού κινήματος. Έκφρασε την ταξική αλληλεγγύη των οικοδόμων σε κλάδους που παλεύουν ενάντια στην ασυδοσία των εργοδοτών και την πολιτική της εκάστοτε κυβέρνησης. Έκφρασε με διάφορους τρόπους την αλληλεγγύη του κλάδου σε κινήματα και λαούς που παλεύουν ενάντια στην ιμπεριαλιστική βαρβαρότητα. Σήμερα η Ομοσπονδία Οικοδόμων παραμένει προσανατολισμένη στην ταξική πάλη. Αποτελεί βασικό στήριγμα του πανεργατικού αγωνιστικού μετώπου. Επιχειρούν να πείσουν τους εργαζόμενους ότι αυτά τα μέτρα είναι αναγκαία, ότι δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο. Επιχειρούν να τους τρομοκρατήσουν με την απειλή της απόλυσης. Πάντα θα βάζουν τρομοκρατικά διλήμματα και κάθε φορά θα γίνονται όλο και επιθετικότεροι σε δικαιώματα και κατακτήσεις των εργαζομένων. Είμαστε όμως βέβαιοι ότι οι θετικές εξελίξεις προς όφελός μας θα έρθουν με τη συμμετοχή των ίδιων των εργαζόμενων στην πάλη, μέσα από την ταξική ενότητα Ελλήνων και μεταναστών εργατών που βιώνουμε τα ίδια προβλήματα και έχουμε τον ίδιο αντίπαλο, τα μονοπόλια και τον ιμπεριαλισμό. Μπροστά στην όξυνση των προβλημάτων της εργατικής τάξης, μπροστά στις δυσκολίες που έφεραν οι ανατροπές των πρώην σοσιαλιστικών χωρών, μπρος στη βαρβαρότητα της επίθεσης του κεφαλαίου και το ρόλο του κυβερνητικού εργοδοτικού συνδικαλισμού, η Ομοσπονδία συστρατεύεται με το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο, παλεύει να γίνουν υπόθεση του εργατικού κινήματος το πλαίσιο και οι στόχοι πάλης που έχει επεξεργαστεί. Πάρτε μέτρα για την ανεργία, να πληρώσει τώρα η πλουτοκρατία. Πάρτε μέτρα για την ανεργία, να πληρώσει τώρα η πλουτοκρατία. Σήμερα
έχουμε ανοίξει το μεγάλο μέτωπο απέναντι στην εργοδοσία γενικά. Όλα τα προγράμματα, Ευρωπαϊκή Ένωση, μηχανισμοί όλη της πλουτοκρατίας του αστικού κράτους έχουν βάλει μπροστά πώς θα βάλουν κάτω στην εργατική τάξη για μια ακόμα φορά προκειμένου να αποκομίσουν τα κέρδη. Οι οικοδόμοι πληρώνουν πολύ ακριβά αυτή την ιστορία της κρίσης. Πρέπει βεβαίως να αντιδράμε. Σήμερα είμαστε στον δρόμο, είμαστε στον αγώνα. Είμαστε μπροστά στα γραφεία των εργοδοτών, των μεγαλοεργοδοτών του κλάδου. Οι δικοί μας εργοδότες είναι τόσο κρατικοδίαιτοι, κυρίως αυτοί οι μεγάλοι, που τους δίνει σήμερα από όλες τις πλευρές διόδια, τους δίνει τους δρόμους, τους δίνει τα λιμάνια για τη δικιά τους εκμετάλλευση για την αύξηση των κερδών τους. Παρ' όλα αυτά επικαλούνται κρίση, επικαλούνται ότι πρέπει οι εργάτες να κόψουν ακόμα περισσότερο από τον πενιχρό μεροκάματο που βρίσκουν όταν το βρίσκουν. Θα πάει σε μάκρος αυτή η ιστορία και είμαστε αποφασισμένοι βεβαίως να μην περάσει, να μην πληρώσουμε εμείς το λογαριασμό. Τον πληρώσαμε τον λογαριασμό μία που έχουν την αύξηση των κερδών. Τώρα γιατί στην περίοδο κρίσης δεν θα τους το ξαναεπιτρέψουμε. Για την ισχυροποίηση του μετώπου της εργατικής τάξης ενάντια στο μαύρο μέτωπο του κεφαλαίου, των εργοδοτών, των κατασκευαστικών εταιριών. Για την ταξική ενότητα και την ενιαία πάλη Ελλήνων και μεταναστών εργατών. Για το δυνάμωμα της συμμαχίας της εργατικής τάξης με τα εργαζόμενα στρώματα των επαγγελματοβιοτεχνών και της αγροτιάς. Για τη συσπήρωση των οικοδόμων και όλων των εργαζομένων γύρω από τα αιτήματα που οδηγούν στην ανάπτυξη των διεκδικητικών αγώνων, που δημιουργούν προϋποθέσεις για βαθιές αλλαγές σε επίπεδο εξουσίας στον τόπο μας. Σαν όλους μες στην πόλη αυτή ήσουν υπάλληλος και εργάτης, σαν όλους μες στην πόλη αυτή. Δεν αντέχει άλλο αυτή τη λιτότητα η οικογένεια του οικοδόμου. Δεν μπορούμε να συμβιβαστούμε τα ψίχουλα που πετάνε στον κλάδο οι εργοδότες. Τους κάναμε γνωστό ότι θα μας έχουν στα πόδια τους, στα γραφεία τους απ' έξω, με απεργίες, με συλλαλητήρια, με κάθε μορφή πάλης. Θα μας έχουν στα πόδια τους μέσα στα εργοτάξια που κατακλέβουν τους εργάτες και στο μεροκάματο και στην ασφάλιση και στην υπερορία. Ακρίβεια, φτώχεια, ανεργία, αυτή είναι των αστών η εξουσία. Θα είμαστε σε διαρκή αγωνιστικές κινητοποιήσεις όλο το επόμενο διάστημα. Και έγινες ένας από μας, άνοιξαμε την αλυσίδα και έγινες ένας από μας. Κι όπως ερχόσουν βήμα-βήμα κι όπως ζυγώναμε κι εμείς του φόβου έσπασε στον ήλιο. Στην οικοδόμηση της νέας κοινωνίας, όπου η εργατική τάξη θα απολαμβάνει τον πλούτο που δημιουργεί, όπου η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο θα έχει καταργηθεί.